Θα καλημερίσω εδώ στο στούντιο τη Χριστίνα Τεναριστίδου που μας έκανε την τιμή για δεύτερη φορά να βρίσκεται εδώ στο στούντιο. Γεια σου Χριστίνα μου, Χριστός Ανέστη. Καλημέρα, Χριστός Ανέστη. Λοιπόν, σήμερα θα συζητήσουμε για την έμπρακτη, ας πούμε, ένδειξη, απόδειξη, επικοινωνία που πρέπει να έχουμε. Είναι, νομίζω, σε δύο φάσεις που μπορούμε να το δούμε. Το πρώτο είναι αυτό που είπες, πολύ καλά το είπες, διότι από λόγια μπουχτίσαμε. Ναι, και η αλήθεια είναι ότι πλέον τα λόγια έχουν χάσει λίγο την αξία τους, διότι πολλές φορές και εμείς και οι άλλοι τα χρησιμοποιούμε ένας ιστόλος. Ναι. Το δεύτερο όμως είναι κατά πόσον λέγοντας αυτά που λέμε συνεννοούμαστε ουσιαστικά ή είναι το άλλα λόγια να αγαπιόμαστε κοινώς. Ή το άλλο λόγια θκέπαπα. Υπάρχει και τούτο. Ναι, είπα να μην το πω έτσι. Είπα να το πω έτσι πιο κλασικά. Ναι, εδώ σε αυτήν την εκπομπή μπορούμε να εκφραζόμαστε με όλους τους τρόπους. Ναι. Βεβαίως. Οπότε και τα δύο θέματα είναι εξίσου σημαντικά, νομίζω, έτσι λίγο να τα αγγίξουμε. Ωραία. Λοιπόν, δεν σημαίνει όμως ότι αυτή τη στιγμή θα δαιμονοποιήσουμε τα λόγια. Όχι. Αν τα λόγια έχουν ουσία και βγαίνουν από την ψυχή κάποιου, δεν μπαίνουν στην κατηγορία του άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Ναι, προφανώς. Ναι. Χρειάζεται να είμαστε αρκετά σαφείς. Και τούτο είναι κάτι που τούτα που είπαμε βρίσκουν εφαρμογή και στην προσωπική μας τη ζωή, στις προσωπικές μας δηλαδή σχέσεις, αλλά και στις επαγγελματικές σχέσεις. Δηλαδή, όταν έχεις μια ομάδα, για παράδειγμα, είτε αυτή η ομάδα ονομάζεται οικογένεια, είτε ονομάζεται εργασιακός χώρος. Είμαστε σωστά, ομάδα. Έτσι, ναι. Ωραία. Πρέπει αυτή η ομάδα να συνεννοάται. Και δυστυχώς τα λόγια δεν αρκούν. Τι σημαίνει τούτο? Ότι μπορεί να μιλούμε, αλλά εγώ να μιλώ με τέτοιον τρόπο που εσύ δεν με καταλαβαίνεις. Ή να μιλώ υπερβολικά χωρίς να ξέρω ούτε εγώ ακριβώς τι θέλω να πω. Ή να μιλώ πιο πολύ χωρίς να με ενδιαφέρει τι θα πεις εσύ, αλλά να ακουστώ παρά να ακούσω. Όλα τούτα βάζουν κάποια εμπόδια στην ουσιαστική την επικοινωνία. Σωστά. Με αποτέλεσμα να είμαστε όλοι αντί ομάδα, μεμονωμένες μονάδες, που η κάθε μια κάνει ό,τι θέλει, καταλάβει ό,τι θέλει, και μετά αν υπάρχει τούτη η συνοχή, ούτε η το αποτέλεσμα. Ούτε η συλλογικότητα, Ακριβώς. ούτε η συνεννόηση στο τέλος της ημέρας και δεν βγαίνει και ούτε αποτέλεσμα. Ούτε νόημα δεν βγαίνει σε κανέναν μας. Σε κανένα. Ναι. Η επικοινωνία, πότε μπορείς να την ορίσεις ως ουσιαστική? Ναι. Ουσιαστική επικοινωνία είναι μια επικοινωνία η οποία έχει καθαρότητα. Να είναι ξεκάθαρος ο λόγος. Δηλαδή να μην χάνεσαι μέσα στα πολλά τα λόγια. Να μπορείς με απλά λόγια να εξηγήσεις στον άλλον τι είναι αυτό που θέλεις. Τούτο είναι το πρώτο. Πέρα από τα λόγια όμως, ειδικά στο περιβάλλον της οικογένειας ή της εργασίας, γιατί αγγίζω αυτά τα δύο γιατί είναι τα πιο ουσιαστικά και βασικά. Βέβαια, όλοι μας. Ωραία. Περνούμε πέρα από τα λόγια, έχουμε και το κομμάτι της σωματικής έκφρασης. Okay? Δηλαδή, είτε είναι γκριμάτσες οι οποίες κάνουμε, είτε είναι το body language μας, ο τρόπος με τον οποίο κινούμε το σώμα μας ή ο τρόπος με τον οποίο μαζεύομαι όταν είμαι σε συγκεκριμένο περιβάλλον. Οπότε, όλα τούτα έρχονται κάπως να κάνουν compliment τα λόγια. Δηλαδή, αν κάποιος σου λέει κάτι, αλλά η όλη στάση του σου λέει εντελώς το αντίθετο, εκεί η επικοινωνία ξεκινά να μπάζει. Μάλιστα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η γλώσσα του σώματος είναι ένα από τα κυριότερα, αν με ρωτάς εμένα. Ναι, είναι πάνω από το 50%. Και καταλαβαίνεις ακόμα και με την έκφραση που θα κάνει ο άλλος, είτε σε κοροϊδεύει, είτε απλώς αδιαφορεί τι θα πεις εσύ. Απλώς να πω τα δικά μου και να σηκώσω το ναφείο. Άρα, αν θέλουμε να δώσουμε, γιατί επειδή ακόμα τα παιδιά δεν έχουν πάει στο σχολείο και μας βλέπουν και πάρα πολλοί μαθητές και πάρα πολλά παιδιά, τα οποία είναι και αυτά σε ομάδες, ομάδες φίλων, φίλες, που και αυτοί κάποιες φορές χάνουν την επικοινωνία μεταξύ τους ή γίνονται διάφορα. Ο ένας θα πει κάτι για τον άλλον κτλ. Οι πεντάδες γίνονται διάδες, τριάδες. Είναι ωραία να μεταφέρουμε κάποια tips στον κόσμο που μας ακούει σε όποια ομάδα και αν ανήκει ο ίδιος. Κοίτα, Καταρίνα μου, η αλήθεια είναι ότι πίσω, έτσι, για να το. Είναι πολύ ωραίο το που είπες, και να το δώσουμε σαν tip και, γενικά, και για τους μαθητές και γενικότερα. Πίσω από την ουσιαστική επικοινωνία είναι η σύνδεση. Και δυστυχώς, μέσα από τον μοντέρνο τρόπο που ζούμε, που είμαστε πάρα πολλές ώρες ψηφιακά, θεωρούμε ότι είναι επικοινωνία. Δηλαδή, επικοινωνώ με τους φίλους μου. Δεν είναι ουσιαστική επικοινωνία τούτη. Δηλαδή, έχει χαθεί η σύνδεση. Οπότε, μένουμε στο κομμάτι των λέξεων, μένουμε στο κομμάτι της ανταλλαγής, των likes ή οτιδήποτε, ή των comments, αλλά δεν είναι ουσιαστική επικοινωνία τούτο. Σύνδεση γίνεται όταν ζω με τον άλλον, όταν
τον βλέπω στα μάτια, όταν νιώθω και μεταφέρω κάποια πράγματα, όταν σου μιλώ και πραγματικά με ακούεις, δεν είσαι απλά μια παρουσία που κάνει zone out, που λέμε. Και πολύ πολύ βασικό όταν έχουμε, και τούτον ειδικά για τους μαθητές, όταν έχουμε κοινό αξιακό σύστημα. Γιατί το κομμάτι της φιλίας σε τούτες τις ηλικίες, αλλά και μετέπειτα, οι φιλίες μας καθορίζουν πάρα πολύ. Οπότε όταν εγώ δεν μοιράζομαι είτε έναν κοινό όραμα, που μπορεί να είναι ένα εργασιακό, μια εργασιακή πορεία που πρέπει να κάνουμε, είτε κοινό αξιακό σύστημα, όπως στην πορεία της οικογένειας, δηλαδή αν για μένα, ας πούμε, είναι πολύ σημαντικός ο σεβασμός, και για σένα δεν είναι. Μοιραία αυτή η σχέση, αυτή η επικοινωνία, κάπου να πάει λάθος. Να υπάρχει. Βέβαια. Ναι. Άρα είναι πολύ καλό τις σχέσεις μας να τις θέτουμε σε αυτές τις βάσεις. Δηλαδή, να βλέπουμε, ρε παιδί μου, ταιριάζει μου τούτος ο άνθρωπος, και αν δεν μου ταιριάζει, πρέπει να συνυπάρξω, πώς μπορώ να συνδεθώ για να μπορέσω να επικοινωνήσω ουσιαστικά, για να βγει το αποτέλεσμα, να είμαστε εμείς καλά. Ναι. Να είμαστε αληθινοί, εγώ πιστεύω. Το πρώτο, το κυριαρχό. Και αληθινός δεν σημαίνει να περνάει πάντα το δικό σου. Όχι. Να είμαστε αληθινοί, να λέμε τα πράγματα έτσι όπως τα έχουμε στο κεφάλι μας. Χωρίς να προσβάλλουμε, γιατί υπάρχει και μια τάση το είμαι ειλικρινής. Όχι, είναι το ειλικρίνεια με το. Όχι. Ναι. Μα πρέπει να έχεις καλή πρόθεση. Ακριβώς. Άρα, αν έχεις καλή πρόθεση, είσαι ειλικρινής και θέλεις ουσιαστικά να επικοινωνήσεις με τον άλλο, δεν υπάρχει περίπτωση να μην πάει καλά μια σχέση. Σίγουρα. Αν και ο άλλος έχει ακριβώς τα ίδια. Την ίδια πρόθεση. Μαζί σου. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Επιστρέφεις Λεμεσόν τώρα? Όχι, θα μείνεις κι άλλο. Βέβαια, μιας και ήρθα. Έτσι, να μείνεις και λίγο στην πρωτεύουσα. Ευχαριστώ πολύ, Χριστίνα μου.